αυτά τα οποία του έλεγαν προηγουμένως οι βοηθοί του και να δώσει εντολή να γίνουν τα έργα από τον Πικιόνι έτσι όπως θέλει αυτός. Ο Καραμαλής κατάλαβε τους λόγους σαν εθνικός ηγέτης που ήταν το τι σημασία έχει για την Ελλάδα να διατηρηθεί το ύφος το ελληνικό. Το Φεστιβάλ Αστρικών δημιουργήθηκε το 1954 για να λειτουργήσει την πρώτη φορά το 1955. Ένα από τα σημαντικότερα έργα για την Ελλάδα του 20ου αιώνα ήταν εκείνο της Ηλίκης που έσωσε την Αθήνα από τη δίψα. Οι αρμόδιοι του Υπουργείου Δημοσίων Έργων εξηγούν επί του χάρτου την πορεία των εργασιών. Πάντοτε παρακολουθούσε τα έργα φτάνοντας και στο επίπεδο και των εκτελεστών. Κάπου μάλιστα υπάρχουν και μια ωραία φωτογραφία και ένα που είναι στο τρενάκι που δούλευαν τα έργα της Ηλίκης. Όπου είχε ακριβώς το άγχος ότι μεγάλωσε η Αθήνα και πρέπει να εξασφαλιστεί το νερό κτλ. Και πήγαινε και παρακολουθούσε επί τόπου που προχωρούσε το χαντάκι που θα φέρει το νερό. Σας είχε πει ότι είχε την αγωνία ότι μπορεί να διψάσει η Αθήνα? Ναι, πολύ. Ο Εύρος είναι ένα μεγάλο έργο. Ξέρετε ότι δεν μπορούσαν να καλλιεργήσουν. Κάθε χρόνο πλημμύριζε ο Εύρος. Τα τρία ποτάμια ήταν έργο αποκριστικά του Καραμαλή, το οποίο μετά ωφέλισε την καλλιέργεια ποικιλοτρόπως. Τον Αλιό, τον Αξιό και είχαμε βάλει μπρος τον Έστο με τη Βουλγαρία, η Ζάχαρης, τα Τέφλα, οφείλοντας αυτά τα ποτάμια. Οι δρόμοι Αθηνών Κορίνθου, Αθηνών Λαρίσης Θεσσαλονίκης. Η πρώτη μου μέριμνα ήταν η αναγνώριση και αξιολόγηση του εμψύχου υλικού του Υπουργείου. Όπως έκανα και στα άλλα Υπουργεία που διεύθυνα, συνεκάλεσα εις αλλεπαλλήλους και κοινάς συσκέψεις όλους τους διευθυντάς του Υπουργείου. Τους έθεσα θέματα και ζήτησα επ' αυτών τα σκέψεις των προφορικός και εγγράφους. Κατά τα συσκέψεις αυτάς, επεσήμανα τους 2-3 ικανοτέρους διευθυντάς, με τους οποίους εσχημάτισα εν συνεχεία το επιτελείο μου και εκκινητοποίησα το Υπουργείο. Ήξερα το Υπουργείο του απ' έξω και ανακατοτά. Τους υπαλλήλους δεν υπήρχε θέμα να του ξεφύγει τίποτε. Συγκροτούμενον κράτος κατεδαφίζει τα παραπτύγματα του παρελθόντος των προσφυγικών παραγκών εις των συνοικισμών Αγίου Φανουρίου Νικαίας. Δίνει οικόπεδα εις τους κατοίκους των και δάνειο για το χτίσιμο του καινούργιου σπιτιού τους. Εκείνη την εποχή λοιπόν η Αθήνα κτίστηκε, διότι στον πολύ κόσμο, σε όλους μας, η πρώτη ιδέα ήταν πώς θα στεγαστεί ο κόσμος. Η αύξηση του πληθυσμού ήταν πολύ σημαντική. Δημιούργησε και αρκετές, ας το πούμε, αστοχίες. Δηλαδή, πρώτον υπήρξαν περιοχές οι οποίες ουσιαστικά ανακατασκευάστηκαν. Χάθηκαν ορισμένα ωραία κτίρια ή ορισμένες ωραίες περιοχές ή και κάποιοι χώροι ελεύθεροι που υπήρχαν. Η Αθήνα κτίστηκε ίσως περισσότερο από ό,τι θα μπορούσε να έχει γίνει, κάτω από συνθήκες δύσκολες και στην ουσία, αν το σκεφτούμε, χωρίς οικονομική επιβάρηση του δημοσίου ή του συνόλου του ελληνικού λαού. Αυτά τα θέματα που έγιναν, η αντιπαροχή κλπ. Μπορεί να έφεραν και ορισμένα δυσμενή αποτελέσματα αισθητικά, αλλά ελήφθη το πρόβλημα. Δηλαδή σε 8 χρόνια ξανακτήθηκε η Αθήνα, ο κόσμος βρήκε κατοικία, βρήκε απασχόληση, ακόμα και βιομηχανία. Ο Καραμαλής κατηγορείται πολύ συχνά για την κατάσταση της Αθήνας. Αστείευεστε κύριε Μαλούκου. Εδώ είχε γίνει επί των ημερών μου, όταν ήμουν υπουργός Δημοσίων Έργων, ένα πρόγραμμα που βασίζεται στο μετρό, στην λαϊκή κατοικία. Επιχείρησα δε να κατεδαφίσω στο Χαϊδάρι 10 ευθέρετες οικοδομές και το κέντρο μαζί με την άκρα αριστερά ζητούσε την κεφαλή μου επί-πίνακι. Πάντως αυτό που τον κατηγορούν κυρίως τον Καραμαλή είναι ότι επέτρεψε την πυκνή δόμηση στην Αθήνα. Όχι. Αυτή έγινε από το κέντρο και από τη δικτατορία. Η ατομηχανή της ανοικοδόμησης, δηλαδή η εργολάβη και η κατασκευή πολυκατοικιών, αυτών των φοβερών πολυκατοικιών που είναι σήμερα η ελληνική πραγματικότητα και η αθηναϊκή πραγματικότητα, ήταν μια λύση αναπόφευκτη.